Κυριακέ Κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Ακούεις των κενών χρόνων. Λέω εντάξει, βάλουν παντού AI. Ναι. Πάντες Και question αν κάνουν μπορεί απλά κολλήσαν AI μπαστή. παγιά νομίζω βάλασαν quantum ή βάλαν έτσι τα quantum computing ας πούμε. Βάλαν το παντού. Μα σε τι εννοείς το quantum computing δεν υπήρχε καν. Είναι πριν 10 χρόνια ας πούμε που υπήρχε ως concept. Α, βάλαν το. Για φαίνεται futuristic το προϊόν σου, που θα βάλεις AI τώρα. Σκεφτείτε ο Ζορπάς να σου πολλά γιατί και να σου βάλει quantum. AI λοιπόν το λουκάνικο παιδί. Για 2 ώρες. Το τι λουκάνικο έγινε που AI. Μπράβο εντάξει, η θήκη που αγόρασα το κινητό το χαλάρωσε μου. Βοήθησε το AI, μπράβο είναι το προηγούμενο εντάξει. Anyway. Γι' αυτό είναι χιστική. Ακόμα καλύτερα. Είναι έχεις κινητό Τζος. Εντάξει. Anyway, που λαλείς. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του καινού χρόνου. Τούτο το podcast είναι άμα είσαστε αυκιάσεροι στην κίνηση, πίνεις και πιάτα, οτιδήποτε. Κάνουμε μέσα σας παρέα. Και μαθαίνετε και κάποια πράγματα, εντάξει. Τώρα δικτύεται, questionable, εντάξει, ok, να δούμε. Σήμερα το επεισόδιο έχει θέμα το φεγγάρι. Το φεγγάρι. Συγκεκριμένα θεωρίες συνωμοσίας. Conspiracy theories. Ακούγεται πιο ωραίο στα αγγλικά. Μα εντάξει ρε, πρέπει να είμαστε... Εντάξει, θεωρίες συνωμοσίας. Υποστηρίζουν την ελληνική γλώσσα. So anyway, yes, να μπορούμε να δεν υποστήριξα αγγλικά. Εντάξει. So, εγώ να αρκέψω έτσι με λίγες, επειδή δεν οι θεωρίες συνωμοσίας που κάπου έρχονται, κάπου πρέπει να αρκέψουν, δεν θεωρείς ας πούμε κανένας έκαμε θεωρία συνωμοσίας για πέννες. Κανένας την πέρα χρέα. Εντάξει, σίγουρα έχει θεωρίες συνωμοσίας για πέννες. Ναι, υπάρχει αλήθεια λέγεται. Δεν θέλω καν να ψάξω να πω σαν ηλικίες είναι. So, να μάθουν και κάτι οι ακροατές. Ξέρω ελληνικά ρε παιδί. Σαν να αρκεύσουμε λίγο με θεωρία για την γη και ο φεγγάρι. So, η γη είναι όπλο της σφαίρος, είναι τέλεια σφαίρα. Είναι πιο αβοηδές. Ναι. Στους πόλους είναι πιο ίσα και στη μέση της γης, επειδή με τον τρόπο που γυρίζει. Ναι, επειδή γυρίζει και πολλά γλύωρα και έγινε τούτο. Και όπως ξέρεις Μαέστρον και λίγη. Εν άλλο επεισόδιο, δεν έφτασαν κι ακόμα. Και θέλει 3 επεισόδια μόνο του. Και γυρίζει γύρω από τον εαυτόν της και γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Όταν γυρίζει γύρω από τον ήλιο, ξέρεις κάνει μια τέτοια στροφή, τούτον αποτελεί ένα χρόνο. Και επειδή έχει και άξεις, δηλαδή σκεφτούν μια μάπα τώρα, ένα απλά γυρίζει 180, μπορεί να γυρίζει και λίγο, ας πούμε, με μια μοίρα, ας πούμε, κάπως έτσι. Και όπως γυρίζει γύρω από τον ήλιο, μπορεί κάποιες φορές είναι πιο μακριά από τον ήλιο, άλλες φορές είναι πιο κοντά. Τον κάνει και καλοκαίρια και το χειμώνα, δεν ξέρω εγώ. Και όταν γυρίζει γύρω από τον εαυτόν της, κάνει μια μέρα. So, πριν 4,5 billion years, δισεκατομμύρια χρόνια, που δεν είχαν ούτε δεινόσαυρους, ούτε τίποτα τον τότε, δεν είχαν τίποτα. Τούτον ήρθε το φεγγάρι στη orbit και έγινε δορυφόρος. Το leading theory, έχει πολλές θεωρίες, επειδή δεν είχε κάποιον για μένα διάσπες, είναι απλά θεωρίες που έχει. Γι' αυτό έχει θεωρίες συνωμοσίας. Αλλά η πιο μεγάλη θεωρία που υπάρχει, ας πούμε, που εντάξει, είναι επιστήμονες που εμπιστεύουν το δίσο, εντάξει, δεν την πιστεύουν. Εντάξει, έχεις επιστήμονες, που άλλη πλευρά έχεις τους ερευνητές του μυστηρίου. Εντάξει, ξέρουν και μπράβο, δεν ξέρεις και σοβαρά. Ακριβώς. So, πριν 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια υπήρχε ένας πλανήτης το size του Άρη, Θέα, έτσι λέγονταν, που χτύπησε τη γη. Τούτον είναι το Giant Impact Hypothesis, το πιο γνωστό ή το πιο ασμεσίρο hypothesis, το πώς ήρθε το φεγγάρι στην τροχιά της γης. Το πιο αποδεκτό. Ναι, ας πούμε. Και μετά εφαρτσίσαν τη γη και είχαμε το θράψματα παντού, έτσι, bodies παντού. Και έμεινε η γη και σώματα που τη γη και τη θέα. Που με τη βαρύτητα, ξέρω εγώ, έγινα μια μάτσα και τούτον είναι το φεγγάρι.
Εντάξει, να έχεις κάποιους στα comments που clearly Reddit mode που... Να σε διορθώσει κάνεις τα όλα. Ούλα λάθος να σε... Anyway, so... Απλά για να clarify, δεν έχουμε στοιχεία φυσικής. Αστρονομικής, φυσικής, έναν άλλο. Και τον Τεμπρί που έμεινε το φεγγάρι. Και μετά τι έγινε. Το φεγγάρι με τα χρόνια, σε σύγκριση με γη, είναι actually πιο κοντινό σε τέλειο σφύροid, σε τέλεια σφαίρα. Αλλά με την τροχιά της γης έγινε δορυφόρος και με τον καιρό άρκεψε και τραβούσε το γη και έκαμε κάτι. Τώρα, εμείς να μπούμε στις θεωρίες πιο μετά, γιατί τα λέμε τούτα, επειδή το φεγγάρι παίρνει το 27,3 μέρες να κάνει κανονικό κύκλο γύρω από τον εαυτόν του, αλλά και να γυρίσει γύρω από γη. Εν και δάσκει την ίδια ώρα που κάνει κάτι, δηλαδή θέλει και στάσκει 27,3 μέρες. Και τον κάνοντας το ότι δεν θεωρείς μια μερκά του φεγγαρκού ποτέ που δει. Και έχει έναν dark side το μου, έτσι λέγεται, και φαίνεται ποτέ μια μερκά. Και πώς έγινε τούτο τώρα με τους επιστήμονες πριν πάμε στους άλλους επιστήμονες. Είναι ότι με τον καιρό η γη τραβούσε το φεγγάρι και μια μερκά του σφυροid έγινε όπως τον μπολ και όπως τη μάζα, σκέφτου ένα βουναλούι. Και με τη βαρύτητα σκέφτου τραβούσε σαν την κλωστή, ξέρω εγώ γύρω, και με τα πάρα πολλά δισεκατομμύρια χρόνια φτιάξε το ότι κατάφερε να φέρει το φεγγάρι σε ακριβώς orbit γύρω της και να στρέφεται ακριβώς γύρω που τον εαυτόν της. Που τον εαυτόν του το φεγγάρι. Άλλο fun fact είναι ότι 3,8 εκατοστόμετρα το χρόνο το φεγγάρι φεύγει αργά από εκεί. Άρα σε κάποια φάση να έχουμε φεγγάρι. Σε κάτι δισεκατομμύρια χρόνια θα έχουμε. Πρέπει πράγμα να μας σκεφτείς τότε να είμαστε στον Άρη, να έχει άλλο φεγγάρι. Να τραβήσουμε τα φεγγάρκα του Άρη, τα φέρουμε. Στο παστολί Elon, ρε βέλε. Να κολλήσει ο Elon. Μπορεί να βαρεθεί τα AI που δουν τα AI girlfriends του. Να ξεκινήσει να φέρνει φεγγάρ. Ναι, κάτι έτσι. Άλλο πράγμα ενδιαφέρον για φεγγάρι είναι επειδή η θέα αποφάσισε πάνω του και εκεί έχει κάποια ενδιαφέρον μετάλλα πάνω. Rare sticky. Έχει διάφορα όμως. Το helium-3, το silicon, το titanium, το iron, aluminium, calcium, magnesium. Είναι τόσο ωραία το iron. Κάποια είναι, αλλά συγκεκριμένα στη θεωρία που να πω πιο μετά είναι το helium-3 και το silicon και το titanium. Επίσης, τελευταίο το πράγμα τώρα πριν πάσουμε στις θεωρίες, το φεγγάρι επηρεάζει με κάποιους τρόπους τη γη. Σε απορία άκουσες κανένα. Τη θάλασσα. Ναι, επηρεάζει σωστός. και τη θάλασσα. Αλλά... Έχει κάποιους που επηρεάζει και τη συμπεριφορά των ανθρώπων. Σωστό. Πολλά σωστό. Είναι άλλο θεωρία. Η θάλασσα επηρεάζει που δύο μερκές. Η γη που τη μερκά που θεωρεί το φεγγάρι, λόγω της βαρύτητας, τραβά το νερό και ανεβαίνει το sea level. Ναι. Αλλά τραβά την και από την άλλη πλευρά. Δεν το ξέρω. Και χαμηλώνει από την άλλη πλευρά. Όχι, actually, δεν το σκεφτήκα εγώ που έφτιαζα. Actually, γίνεται τραβά τη γη πιο κοντά στο φεγγάρι και η άλλη πλευρά επίσης ανεβαίνει ο sea level. Δεν ξέρω, εμένα μου βγάλει με το θέμα φυσικής, αλλά ανεβαίνει έτσι... παντού το sea level, ας πούμε. Όχι, μόνο στους πιο απέναντι πλευρές. στους πιο απέναντι πλευρές, δηλαδή αριστερά-δεξιά δεν υπάρχει το φαινόμενο. Okay. Ναι. Εντάξει. Το άλλο είναι επηρεάζει κάποια ζώα. Ενώ σου insect και ξέρω εγώ έχουν lunar cycles, ας πούμε. Π.χ. παράδειγμα, είδες ποτέ τα έντομα που πετούσαν συνέχεια, ας πούμε, στο φως τη νύχτα. Τα moths. Moths, αλλά έχει και διάφορα άλλα. Ναι. Τσίνα λειτουργούν με φεγγάρι, αλλά οι λάμπες είναι τόσο δυνατές για τσίνους που συνέχεια κυκλοφορούν και πάνω και νομίζουν όλη μέρα μέρα. Άρα νομίζουν τα moths ότι η λάμπα είναι το φεγγάρι, ας πούμε. Ναι, και επειδή είναι πιο δυνατή από φεγγάρι, επειδή το φεγγάρι απλά είναι τόσο φως, επειδή το φεγγάρι πώς λειτουργεί το φως που έχει, είναι που τον ίδιο φακά του και φακά μας και εμάς. Και οι χελώνες χρησιμοποιούνται το φεγγάρι για να πας στη θάλασσα, νομίζω. Μόλις γεννηθούν. Ναι, έχει πολλά ζώα που actually χρησιμοποιούν το φεγγάρι σαν μόλις γεννηθούν ή για μόλις έρθει στο full moon. Χρησιμοποιούν το για διάφορα cycles, έτσι.
π.χ. ας πούμε έναν πολλά αληθινό animal, είναι τα werewolves. Οι λιγάνθρωποι, ξέρεις που... Ναι, οι λιγάνθρωποι. Ναι, αν είδατε ποτέ το Wolverine, ας πούμε, ξεκάθαρα. Ή το Vampire Diaries. Και αν γίνει ταινία με το Tim Jacobs και το Twilight, ρε. Το Twilight, μπράβο, ναι. Ενώ σου ξεκάθαρα Ναι. καλύτερη τριλογία, βασικά είναι τριλογία. 7 ταινίες. 6. Anyway, so, το φεγγάρι σε σχεδόν 27 μέρες κάνει κύκλο γύρω από τη γη και πάντα γυρίζει με έτσι τέλειον τρόπο που δεν θωρείς τη μια μερικά. Και τούτα όλα που είπαμε σήμερα, ξέρω εγώ, ακούγονται λίγο πολλά τέλεια και ζωντανεύσαν πολλές θεωρίες συνωμοσίες πάνω στα θέματα. Κάποιες είναι λίγο πιο σοβαρές, άλλες είναι πιο παλάβες. Είπα να κάνω έτσι μια λίστα που top, έτσι, δεν θα λαλείς που shout-out. Honorable mentions. Honorable mentions, ας πούμε, που τις πιο ηλίθιες που άκουσα σχετικά με το φεγγάρι. Λοιπόν, αυτό που πες πριν ότι αλλάζει τη συμπεριφορά ανθρώπων, moon as a mind control device. Γιατί όχι. Ναι, γιατί όχι. Και ξέρεις. Οι Νάτσις έχουν moon base και πάνω, εφιάσουν και μίσκουν για μέ, δεν ξέρω ακριβώς. Επειδή αν είχαν την τεχνολογία να πάσει στο φεγγάρι, θα νικούσαν τον πόλεμο. Μα τούτο είναι, επιάσεις στο φεγγάρι δεν χρειαστήκαν να νικήσουν τον πόλεμο. Μπράβο, σωστό. Το φεγγάρι έφεραν το εξωγήινι, που ξέρεις, ένας και ασερήν είχαν κάτι άλλο να κάνουν. Είπασαν να φέρουν ένα φεγγάρι ταμέ. Για μας παρακολουθούν. Δεν μπορώ άλλο. Λαλούς είναι θα πάσουν ποτέ στο φεγγάρι τούτο. Που δεν πιάμε ποτέ. Όχι, εντάξει. Άλλον τούτο. Μιλώντας για το αν πιάμε στο φεγγάρι, ο Buzz Aldrin είδε εξωγήινι στο φεγγάρι. Το ότι δεν πατήσαμε ποτέ στο φεγγάρι, υπάρχουν αρκετά κονσπιράσεις για τον... Υπάρχουν κονσπιράσεις ότι κυριολεκτικά ο Kubrick έκανε φιλμ στο moon landing. Ενώ μπορεί να γίνει, ας πούμε, το moon landing, ξέρω εγώ, λόγω της ραδιενέργειας που έχει στο διάστημα, οι κάμερες και τα φιλμ δεν λειτουργούσαν σω αναγκαστικά πρέπει να κάνει ο Kubrick. Δεν είχα συνάλλους σκηνοθέτες. Πάμε τώρα στα πιο τέλεια. Το φεγγάρι φτιαγμένο μπουτυρί. Εντάξει. Είναι οι Γάλλοι που είχαμε γίνει. Πρέπει να είσαι τάχα το θερμοκρασία δωματίου αίτιο, ας πούμε, για να πιστεύεις έτσι πράγμα. Δεν είσαι κακός. Δεν πάεις ποτέ γρασί. Γιατί να μην τυρί το φεγγάρι, τι είναι τόσο παράλογο. Μια τεράστια σφαίρα που τυρί, unlimited φαΐ. Είναι οι Νάτσις που έπιαν, δηλαδή. Πρώτοι ήταν οι Γάλλοι. Για αυτόν που έχουν το σονταρικά, ξέρω. Άλλον είναι το ότι το φεγγάρι δεν υπάρχει, είναι government illusion, ή ένα άλλο που συμπεφτεί είναι ότι είναι hologram. Ναι, ακούσω και εγώ. Ναι, που ξεκάθαρα αν το άκουσες σημαίνει ότι... Εσύ, ναι. Ενώ σου ξεκάθαρα. Και το τελευταίο και πιο ηλίθιο, ότι οι werewolves που είπαμε πριν, είναι οι αληθινοί. Και ο φεγγάρι τους είναι όπως το wifi router και ξυπνά τους και τα ράρα. Εντάξει, για werewolves νομίζω πρέπει να κάνουμε ένα άλλο επεισόδιο. Νομίζω δεν χρειάζεται να κάνουμε. Είμαστε οκ. Λοιπόν, και κάποια από τα οι θεωρίες συνωμοσίας obviously είναι far-fetched, είναι πολλά ακραίες ας πούμε, αλλά άλλες είναι πιο ας πούμε ρεαλιστικές. Βασίζονται σε κάποια αληθοφανή πράγματα για να τις κάνουν λίγο πιστευτές. Εγώ σήμερα να σας μιλήσω για το ότι η Κίνα και η Αμερική πιθανόν έχουν ήδη βάσεις τσάμε. Και εγώ να ξεκινήσω εγώ πρώτα. Ό,τι θέλεις. Θέλω να πιέσεις το show. Άντε να πω και εγώ τίποτα. Άντε αφήνω, έτσι μιλώ. Ας ξεκουράσεις και εσύ. Έτσι επειδή είμαι προαγωνιστής, ξέρω εγώ να μιλήσω για το γεγονός ότι το φεγγάρι είναι κύλο. Είναι κενό από μέσα. Είναι μια σφαίρα η οποία είναι κενή από μέσα. Και είναι το κόνσεπτ. Το hollow moon. Ναι. Εντάξει. Τούτο βασίζεται σε κάποιες θεωρίες, κάποια γεγονότα, κάποιες αναφορές που διάφορους ανθρώπους, ξεκινώντας που την αρχαιότητα, που έχει κάποιους πολιτισμούς που αναφέραν ότι η απουσία αναφορών βασικά, που κάποιους πολιτισμούς που δεν αναφέραν το φεγγάρι. Ας πούμε, οι Σουμέροι ή οι Έλληνες δεν αναφέραν το φεγγάρι ως ένα αντικείμενο στον ουρανό τους.
Ένα άλλο πολύ σημαντικό, πάλι για τους αρχαίους Έλληνες, τους Σουμέριους και τους, σε κάποιες αναφορές τους, ας πούμε ο Πλούταρχος, αναφέρεται σε άτομα, σε κόσμο προς σελήνη. Δηλαδή, κάποια άτομα που υπάρχουν, κάποιοι πολιτισμοί που υπήρχαν πριν τη σελήνη. Ή ας πούμε ο Αριστοτέλης ή ο Λουκιανός αναφέρονται για εποχή πριν το φεγγάρι. Εποχή πριν το φεγγάρι. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Όπως προ-Χριστού, μετά Χριστού, προ-φεγγαριού, μετά φεγγάρι. Ή ας πούμε και η Ζουλού. Ενώ είναι μόνο πολιτισμοί της Ευρώπης, Είναι της ένας Ευρασίας. απλά πολιτισμός. Ναι, Δηλαδή υπάρχει μια γενική απουσία από παντού, ας πούμε. Ναι. Κάποιοι είναι αυτούν να πούσει ότι είναι πιο συμβολικά που το αναφέρασαι. Οι ερευνητές βασικά όταν πιάνουν τα κείμενα, η ερμηνεία που τους έδωκαν είναι ότι η εποχή πριν το φεγγάρι εννοούσαν την εποχή παγιά που δεν υπήρχε γραφή, δεν υπήρχε πολιτισμός και τούτον ερμηνεύτηκε. Αλλά οι ερευνητές του μυστηρίου έχουν άλλη ερμηνεία της θεωρίας. Τώρα μπαίνουμε στα βραστά, τώρα μπαίνουμε στο βαθύ νερό. Έναν άλλο argument που έχουν οι ερευνητές, ότι το φεγγάρι είναι κενό που μέσα, είναι η αποστολή του Απόλλω 12. Το 1969, όταν η NASA άφηκε πάνω στην επιφάνεια του φεγγαρκού το Lunar Module και έπεσε πάνω. Είχαν που πριν πάνω στην επιφάνεια του φεγγαριού seismometers που μετρούσαν το σεισμό βασικά. Τις παλιδρομήσεις της γης, όπως έχουμε και στη γη για τους σεισμούς. Αν το φεγγάρι έχει tectonic plates, ας πούμε. Ναι, βάλασαν και κάτι στο φεγγάρι για να θωρούνται. Να έχει κάτι, ας πούμε. Ναι. Sorry να σε άκουσα τώρα. Πριν είχαμε την απουσία, το ότι δεν υπήρχε φεγγάρι. Και τώρα πάμε στο ότι είναι άδειο. Πώς συνδέονται τα σκηνά σου? Αν δεν υπήρχε φεγγάρι, πώς γίνεται χώλο, ας πούμε? Βασικά το point που έρχεται και συνδέει τα ούλα είναι ότι είναι τεχνητό το φεγγάρι. Okay. Επειδή δεν υπήρχε πριν, άρα έφεραν το τεχνητό αντικείμενο. Εντάξει, εύλογη η ερώτηση σου, ενώ σου... Ναι. Ναι, και συνεχίζουμε. Το Apollo 12, όταν εσύραν το Lunar Module πάνω στο φεγγάρι, οι σεισμομετρητές που είχαν πάνω στην επιφάνεια καταγράψαν vibrations στο έδαφος πέραν της μιας ώρας. Οπότε, εκείνοι που ασχοληθήκαν, όχι οι επιστήμονες, εκείνοι που να πιάνουν... Και επιστήμονες. Μπράβο, που δεν έχουν ακριβώς γνώσεις επιστημονικές. Τι είναι πανέξυπνο. Θα κρίνουμε. Θεωρήσαν ότι ο μόνος τρόπος για να υπήρχαν τόσα vibrations για περίοδο πέραν της μιας ώρας είναι ότι δεν είχε κάτι μέσα. Οπότε όταν έπαιζε το Lunar Module μέσα και επειδή ας πούμε μεταλλικό ή πλαστικό είναι ένα τεχνητό αντικείμενο και είναι κενό μέσα, οπότε πιέναν οι δονήσεις πιέναν και έρχονταν για πολλή ώρα. Ενώ αν ήταν γεμάτο το φεγγάρι, να εισαπορροφούσε. Ναι. Να απορροφούσε τη δονήση και θα συνεχίζει να γινόταν έκο. Ναι, μπράβο, υπήρχε έναν έκο μέσα στο φεγγάρι. Ή τουλάχιστον έτσι ερμηνεύσαν τις μετρήσεις που τα δεδομένα που επιάσει. Ξέρουμε πότε είναι η πρώτη εμφάνιση, ας πούμε, κάποιου ντόκιμεν ότι υπάρχει ο φεγγάρι, κάτι έτσι. Εντάξει, άμα το πιέσεις αυστηρά ομιλούντες, υπήρχαν που είναι τα εποχή, επειδή ας πούμε και οι Αιγύπτιοι και οι Σουμέριοι χρησιμοποιούσαν τα αστρικά και το φεγγάρι. Ενώ χρησιμοποιούσαν το απλά, τούτοι βασίζονται στο γεγονός ότι είναι τεχνητό το φεγγάρι, ότι γίνονται αναφορές σε περίοδους πριν το φεγγάρι. Ότι ήρθε σε μια φάση, ας πούμε. Ναι, σε κάποια φάση ήρθε στον ουρανό. Ή εξαφανίστηκε σε μια φάση λογικά, κάτι έτσι, ας πούμε. Δεν ξέρουμε καλά κάτι με το φεγγάρι. Ναι. Κάτι ότι δεν ήταν τζάμε και σε κάποια φάση ήταν τζάμε. Γι' αυτό κάνουν αναφορά σε πολιτισμούς πριν το φεγγάρι. Οκ. Ναι. Που εφάτσαρουν πολλά ανθρώπινοι. Όχι, εντάξει. Έναν άλλο γεγονός που μπορεί να δικαιολογήσει ότι το φεγγάρι είναι τεχνητό, είναι το, όπως ανάφερε και στην αρχή, ότι είναι όλα τέλεια με φεγγάρι. Ενώ γυρίζει ακριβώς... Εσφαίροιδα, ας πούμε. Ναι, μια σφαίρα πολλά τέλεια, γυρίζει ας πούμε ακριβώς, έτσι ώστε να με δει στη μια πλευρά. Ακριβώς, ναι. Ή έναν άλλον
fact που ήβρα είναι ότι το φεγγάρι είναι 400 φορές πιο μικρό από τον ήλιο. Αλλά είναι ταυτόχρονα 400 φορές πιο κοντά. Η σελήνη είναι 400 φορές πιο κοντά από τον ήλιο. Οπότε στον ουρανό φαίνονται παρόμοια. Εντάξει, σκέφτομαι, με τους αριθμούς εννοούσου και στο position που βρίσκει ο φεγγάρι, πώς γίνεται να κάνουν και τέλειον eclipse, ας πούμε. Ναι, γι' αυτό, επειδή οι αποστάσεις είναι τόσο τέλεια, με βάση τη γη, όταν έχει εκλειψή, είναι ακριβώς το ίδιο. Ενώ καλύπτει το φεγγάρι, είναι ο ήλιος, ας πούμε. Ναι. Τούτα τα είναι πολλά τέλεια για έναν φυσικό αντικείμενο να πει κάποιος. Να δω παρέθεση τώρα. Κάνουμε παρέθεση. Τώρα είμαστε σε ένα σημείο. Οι αρχαίοι Έλληνες και πριν που γίνουν και οι Σουμεροί και όλοι είχαν πάντα θρησκείες, εντάξει. Και οι θρησκείες, ένας από τους λόγους, δεν θα σου πω ο μόνος λόγος, δηλαδή οι θρησκείες μπορεί να υπάρχουν επειδή φοβούνται άνθρωποι, θέλεις order το έναν το άλλον, αλλά ένας από τους λόγους που υπάρχουν είναι ότι πολλές φορές δεν μπορούν να εξηγηθούν κάποια πράγματα. Δηλαδή είσαι ένας αρχαίος Έλληνας που δεν ξέρεις να γράφεις, ξέρω το, είσαι Σπαρτιά, είσαι το μόνο πράγμα που ξέρεις εν πόλεμος και θεωρείς ας πούμε κεραυνούς καταιγίδες το έναν το άλλο, πώς είναι να εξηγήσεις με η θρησκεία ο Δίας, ξέρω ο Δίας γαμιέται, ο Δίας ξέρω το έναν το άλλο, σύρνει κεραυνούς το έναν το άλλο και φτιάξαν κάποιες θρησκείες ώστε να μπορούν να εξηγήσουν μέσα από τις θρησκείες τι γίνεται. Ενώ γι' αυτό που φτάσαν ας πούμε πάλαβα levels που έκαναν θυσίες ζωά, πας ξέρω θεούς και ξέρω εγώ μπορεί να πεινούσαν το έναν το άλλο. Ή που κάνουν rain dance, ξέρω εγώ. So, εμείς τώρα είμαστε στο σημείο που η επιστήμη άρκεψε και μπορεί να τα εξηγήσει τελεία. Δηλαδή τώρα έχουμε να πούμε κάποια leading theory στο φεγγάρι που ότι είναι έτσι. Ότι κοντά επειδή λόγω του καιρού και ότι σφαίρει και τα ραρά και πώς ήρθαν και τα ραρά. Αλλά είμαστε σε ένα σημείο που υπάρχουν τις θεωρίες, αλλά υπάρχουν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που έρχονται με τις θεωρίες τις άλλες ότι έχω το φεγγάρι, ξέρω, γιατί πολλά πράγματα εύκολα νόημα να καταστήνουν. Εντάξει, επειδή για να καταλάβεις κάποια πράγματα πρέπει και κάποια επιστημονική βάση. Ναι. Ενώ ας πούμε να μου πεις εμένα ότι το μεσδονήσεις έχει κάποια επιστημονική εξήγηση. Ναι. Αλλά αν το πεις σε κάποιον που δεν έχει κανένα υποβαθρό πας στην επιστήμη, μπορώ να πιστέψει. Γι' αυτό εγώ πιστεύω και στο Flat Earth. Ναι. Μα είναι και λάλλος, εγώ απλά σε συγκεκριμένα σπεντό που είδες με όχι βαρομήτρες, να μου ήταν τα σεισμομετρητές, ας πούμε, μπορεί οι άνθρωποι να έχουν κάποια βάση, γιατί κάνουν έτσι. Δηλαδή, πες ήσουν ένας λαός που τώρα έπιες στο φεγγάρι, αλλά δεν μπορείς να εξηγήσει ασυσμούς, εντάξει, πώς τα κάφρες να πας στο φεγγάρι, εντάξει, άλλη εξήγηση, αλλά πες ήταν έτσι και δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Να σκέψουν πολλοί να διαρωτούν τα πράγματα. Ενώ δεν χρειαστήκαν πολλά πράγματα να γίνουν για να σκέψουν πολλοί να λαλούσουν είναι πιάνε ποτέ στο φεγγάρι. Αλλά anyway, ναι, συνέχισε. Εντάξει, το επόμενο fact ότι είναι το που πες και εσύ ότι έχει κάποια μετάλλα στο φεγγάρι, το οποίο είναι πολλά σπάνια για να πας έναν φυσικό αντικείμενο όπως το titanium και το uranium, ό,τι já σημαίνει τούτο. Μετά έχεις κάποιους επιστήμονες, actual επιστήμονες της Σοβιετικής Ένωσης, ο Βασίν και ο Σπερπάγοφ έκαναν μια μελέτη το 1970 και έβαλαν στο Sputnik το περιοδικό και λαλούσαν τη θεωρία ότι το φεγγάρι είναι κενό, τεχνητό spaceship που δημιουργήσε ένας alien πολιτισμός, ένας εξωγήινος πολιτισμός και δημοσιεύσαν την ας πούμε μελέτη στο Sputnik και μετά λόγω του ψυχρού πολέμου σε κάποια φάση ήρθαν και στη Δύση η θεωρία και βασικά τούτοι οι σοβιετικοί επιστήμονες εμπνεύστηκαν για την θεωρία που το φόβο το δορυφόρο του Άρη που πάλι υπήρχε η θεωρία ότι είναι τεχνητός. Η θεωρία των επιστήμων της Σοβιετικής Ένωσης ήταν παραπάνω στο structure του φεγγαριού, στη δομή του, ότι υπήρχαν μεγάλοι κρατήρες, ομοιόμορφοι και ότι παρουσιάζαν μια πιο τεχνητή παρά μια φυσική μορφή, η επιφάνεια του φεγγαριού. Ενώ τι ξέρουμε που κοντεύει στην επιφάνεια του φεγγαριού, σε ποιος άλλος πλανήτης η φεγγάρι, ναι. Ναι, εντάξει, δεν ήταν πολλά
θετική η επιστημονική κοινότητα. Εμπιστεύω. Και βασικά τούτοι το claim τους ενώ ότι λόγω του ότι ήταν πολλά μαλακή επιφάνεια και πολλά σκληρό το που μέσα, επειδή ήταν όφκαιρο το μέσα, γι' αυτό οι κρατήρες ήταν ομοιομορφοί, επειδή στιματούσαν σε κάποια φάση. Οκ. Εντάξει, κάποιοι πιστεύουν ότι το φεγγάρι είναι τεχνητό επειδή και η επιστημονική κοινότητα δεν μπορεί να πει με σιγουριά Πότε ήρθε το έναν το ναι, άλλο. πώς δημιουργήθηκε. Πώς γυρίζει τέλεια το έναν το άλλο. Τούτα για το τεχνητό φεγγάρι. Έχω να πω ότι εντάξει εννοώ. Επίστεψες? Πιάσαμε. Λίγο ακραίο να έχεις κανονικούς επιστήμονες και να ποστάρουν σε περιόδικο. Εντάξει, εν Cold War, Σοβιετέρα, δεν θα πεις πιο σοβαρό, αλλά τεχνικά είναι σοβαρό, δηλαδή ενώ σου... Ναι, εντάξει, είχα σοβαρούς επιστήμονες, απλά οι συγκεκριμένοι δεν ξέρω αν ήταν σοβαροί ή πόσο αποδεχτό έγινε η θεωρία τους στη Σοβιετική. Μα να σου πω κάτι άλλο όμως. Ξέροντας σήμερα ημέρα, δεν ξέρω αν ήταν έτσι άτομα, αλλά για να κάνεις σήμερα, π.χ. κάτι publish σε έναν medical library σαν, ας πούμε, πόσο μάλλον έναν αστροναυτικό, πρέπει να περάσουν ελέγχοι, πρέπει να το δει και ένας άλλος και μετά να πούνε ok, μπορούμε να κάνουμε publish και μπαίνει πάνω. Τώρα, πριν Sputnik, μπορεί να ήταν... Νομίζω είναι πιο ιδιοσιογραφικό, είναι ακριβώς επιστημονικό. Ναι, δεν ήταν να πω τώρα, εντάξει, μπορεί να είδασαν το πράγμα και να πούν ουφ, του είναι δράμα, σίγουρα να πουλήσει κοπέγια, να το πουλήσουμε, να βγάλουμε εκατομμύρια, είπασαν να βάλουν πάνω, ξέρω εγώ, αλλά λίγο ακραίο να εμφανιστεί πράγμα σε περιοδικό. Εντάξει, και δεν βοήθησε τον κόσμο να πιστέψει ότι που αλήθεια ο φεγγάρι είναι κάτι φυσικό και ότι ήταν που πάντα τζάμε. Ξέρεις τι είναι αστείο εντάξει, να καταλάβεις πώς είναι παλάβος είναι ο κόσμος. Αν τούτο είναι γινόταν όμως σήμερα, παραπάνω άτομα να πιστεύκαν. Δηλαδή θα σου πει να πιστεύκαν όλοι, αλλά παραπάνω που τον τότε καιρό, δηλαδή τον τότε καιρό να λάβασαν όλοι. Τι μαλαγίες λέει τους ο ρούσκιν πλειάδα, ας πούμε. Δεν μπορεί να κάνω ρωσικό άξενε. Εντάξει τώρα, και ειδικά με τα AI που κάνουν στην deepfake, με τις ειδήσεις πράγματα, εντάξει τώρα, άμα είσαι μια 40χρονη, ξέρω εγώ, μάνα τώρα, πιστεύουν πιο εύκολα στο Facebook και ξέρω ένας 20χρονος τώρα θα πιστεύει τίποτα απολύτως με ότι είναι απλά είναι AI, ας πούμε. Ναι, τώρα όμως στο άλλο άκρο δεν πιστεύεις τίποτα. Ναι, ok, so fair assessment, fair statement. Απλά, εντάξει, ενώ σου, ακόμα λίγο αστείο όμως, ενώ σου έχεις πιο θεωρητικά σοβαρούς επιστήμονες, ενώ σου, ενώ οποιοςδήποτε που είναι allowed να κάνει post κάτι πας στο Sputnik και ξέρω εγώ, και είμαι σίγουρος, εντάξει, έστρεψαν τη ζωή τους σε έναν βαθμό, ενώ σου. Ναι, τούτοι ήταν τα arguments που έχουν, τούτοι που πιστεύουν στο ότι το φεγγάρι είναι τεχνητό και που μέσα είναι κενό. Ας είμαστε ρεαλιστές. Εμείς, ας πούμε, έχουμε πάνω από, ας πούμε, 5 εγκεφαλικά κύτταρα. Ενώ σου μπορούμε να πούμε ότι το φεγγάρι ξέρουμε είναι, ας πούμε, κενό. Εντάξει, ναι. Τώρα, όμως είναι ωραία να ακούσεις τη συζήτηση, γιατί πράγματα γίνονται αστεία πράγματα. Δηλαδή, άμα ακούσεις τα πράγματα που έγιναν για flat earth, να γελάς. Σε ένα παράδειγμα, που μπορεί ας πούμε τούτο να είναι, εντάξει θα σου πω ότι είναι ασύρο τώρα όλη τη θεωρία μόνος μου, αλλά αν είναι κενό, τότε πώς γίνεται να έχει τόση βαρύτητα το φεγγάρι που να μπορεί να σπρώξει μπροστά και πίσω ας πούμε τη θάλασσα. Εκτός αν έχουν κάτι που μέσα. Ναι, άμα ένας πολιτισμός έχει τόση τεχνολογία που μπορεί να κάνει έναν τεχνητό δορυφόρο σε έναν πλανήτη, θα έχει την τεχνολογία. Να πει κάποιος που... Εντάξει, fair, ναι, fair. Alright, λοιπόν, να συνεχίσεις εσύ. Προχωρήσω εγώ στη θεωρία μου. Η θεωρία είναι λίγο πιο grounded. Εντάξει, να σου ξεκάθαρα να μιλήσω τώρα για το hologram. Εγώ, όπως είπα πριν, έχει στη θεωρία ότι υπάρχουν major powers, η Κίνα και η Αμερική, ότι κάνουν mine ήδη το φεγγάρι. Πριν είπες ότι έχει κάποια... πολύτιμα μέταλλα. Ναι, πολλά rare στη γη, που για να τα κάνεις rare θέλεις, για να κάνεις mine, θέλεις πολλά λεφτά, θέλεις ώρα, το έναν το άλλον. Και όταν είναι πιο accessible, εντάξει, είναι accessible επειδή πρέπει να πάει στο φεγγάρι, αλλά πες κάνεις τη βάση και τότε, είναι πολλά πιο accessible. Εντάξει, τώρα κοιτάμε, προσπαθώ να κάνουν defenders με κοσπίραση θηρών. Εντάξει, απλά θα πούμε τέτοια μέσα, αλλά anyway. So,
Πρώτα, γιατί ας πούμε, ή πώς, ξέρω, ας αρκέψουμε ποτέ για βασικό. Πώς δεν μάθαμε ως τώρα ότι γίνεται κάτι έτσι. Όπως είπαμε πριν, έχει τον Dark Side of the Moon που μπορεί να δουν, και αμέ έγιναν κυρίως τι έγινε. Το Apollo, ας πούμε, που είπες πριν ότι είχαν το mission, ποτέ δεν έπιεσε την πλευρά. Και οι πρώτες φωτογραφίες που εμφανιστήκαν από εκείνον ήταν που το Soviet Luna 3 το 1959. Που οι Σοβιετικοί, εντάξει, ξέρουμε ότι κιόλας μερικές φορές μπορεί καμιά φωτογραφία να κάνουν delete κανέναν άνθρωπο επειδή ο Στάλιν δεν του άρεσε και ξέρω εγώ. So, το ότι δεν το εμάθαμε ως ένα σημείο ενώ ότι ήταν σε μια μερκά ενώ σου είναι η μερκά του εγκαρκίων όπως το OnlyFans. Έκαμε ό,τι ήθελαν και πάνω, ας πούμε, ήταν μυστικό. So, τα rare metal, titanium, silicon, είπες uranium, που ας πούμε το uranium δεν ξέρω που έψαξαν, μπορείς έτσι τη θεωρία που έψαξαν ήβρα κάτι, αλλά άλλον πολλά σημαντικό είναι το helium 3. Το helium 3 μπορεί να χρησιμοποιηθεί συγκεκριμένα για nuclear fission, που είναι πολλά σημαντικό. Και υπήρχε τούτη η θεωρία ότι ξέρω εγώ έκανα mine πριν την πλευρά. Αλλά εντάξει, ποιος να εμπιστεύσει, επειδή όσον accessible να ήταν, που πες θεωρητικά είναι πολλά accessible. Πώς γίνεται να κάνεις mine στη γη, να σου φύγει πιο ακριβά που το να πρέπει να κάνεις space mission να πάει εκεί πάνω, ξέρω εγώ, και να αρχίσεις να κάνεις mine. Έλα όμως τώρα από το 2020, η Κίνα είχε τα Chang'e, δεν ξέρω, κινέζικο όνομα. Ναι, mission, το όνομα είναι change, απλά έχει τόνον πριν το Chang'e, ας πούμε, δεν ξέρω, έτσι άλλο. Και στο πέμπτο mission που έγινε το 2020, ήβραν έναν mineral και ονομάσαν το καινούριο mineral. Ναι, υποθέτω. Chang'esite. Why? Δεν προσπάθησαν πολλά. Δεν ήξερα το προχωρά, αλλά εντάξει, η πελή σου πας στο originality είναι γνωστό τι Κίνα προσπάθει πολλά. Είναι πολλά δυνατή στο κοπάρουν τους άλλους, αλλά συζήτηση για άλλο πράγμα. So, και ήβρασαν το Helium 3, που διά μια βάση πας στη θεωρία, επήρασαν με το mission, επιάσαν οι samples και ήβρασαν το mineral. Εντάξει, και τώρα κάνουν collaborate με τη Ρωσία για να κάνουν International Lunar Research Stations. Εντάξει. So, γιατί είπαμε να σκάψουν, είπαμε το φεγγάρι. So, πρώτα, όπως είπαμε, έχουν τα rare minerals, εντάξει, που είναι περισσότερα και στη γη σπάνια, που έχει διαφορετικά πράγματα εδώ. Το ότι είναι περισσότερο και ότι είναι πιο σπάνιο, δηλαδή που τη μια χρειάζεται να κάνεις πάρα πολύ τίγη για τον, αλλά το ότι έχεις abundant ένα resource, ενώ σου δαμε, ας πούμε, γίνεται πόλεμος με τα GPUs και διάφορα άλλα πράγματα στη γη, επειδή θέλουν rare minerals στη γη, δεν μπορούν να κάνουν collect, ας πούμε. Σκέφτομαι τώρα να έχεις abundance σε εκείνο το πράγμα και επειδή είσαι ο μόνος που έχεις abundance, το market ελέγχιστο από τη φάση ότι όχι ελέγχιστο, απλά δεν μπορείς να το κάνεις inflate. Δηλαδή πες, τώρα ας πούμε παράδειγμα, στην Κύπρο όλοι δώκεις όλους 1 εκατομμύριο. Αν δώκεις όλους 1 εκατομμύριο, απλά να γίνει inflate το χάνει ευρώ. την αξία. Ναι, τεχνικά μιλώντας, δεν έγιναν όλοι πιο πλούσιοι, πάλι στο ίδιο σημείο. Με το αν στο φεγγάρι έχει το πράγμα και πιέν μόνο μια χώρα και έχει το abundant, και ενώ πως ας πούμε το πετρέλαιο που οι τούτοι στον Ντουμπάι και έγινε πριν κάτι μήνες που είπασαν να αυξήσουμε την τιμή, όχι επειδή είναι πιο σπάνιο, απλά για να μείνει ψηλά η τιμή. Δεν θα κάνουμε τόσο mine. Το OPEC που ήταν. Μπορεί, ναι. Το ίδιο πράγμα μπορεί να κάνουν Gini και απλά να μείνει ψηλά η τιμή και να το πουλούσουν και έχουν το αμπάντα. Το δεύτερο είναι ότι άμα κάνουν mine τούτα τα material και έχουν και άλλο material, π.χ. εντάξει, ο silicon, εντάξει, νομίζω ότι χρειάζεται να πας στο φεγγάρι, ξέρω, αλλά έχουμε magnesium και το ένα και το άλλο. Αν αρκεψούν και πάουν για να κάνουν mine, μπορεί να κάνουν βάση για μένα. Που το mine είναι να γίνει πολλά πιο φτηνό, αν έχουν βάση και βρίσκουν άτομα για μένα, ξέρω εγώ, και μετά με τα spacecrafts που πιένουν και έρχονται, μπορεί να θέλουν refueling, είναι πολλά πιο εύκολο για μένα. Το να έχουν militaristic βάση για την USA, εντάξει, είναι ένα πιθανό, με τους δορυφόρους έβαλαν πυράβλους πάνω, ενώ σου έχουν έτσι πράγματα. Και το τρίτο είναι ότι έχεις το strategic advantage. Εντάξει, όλες οι χώρες σε έναν βαθμό πάντα θέλουν να είναι imperialιστικές, να αυξήσουν το τι τους ανήκει, τι minerals έχουν το έναν το άλλο.
So, όμως γιατί να το έχουν μυστικό όμως τώρα. Που τη μια φάση πράγμα αν ο κόσμος μάθαινε ότι έχουν mining site και ξέρω εγώ, μπορεί να έχεις διάφορα πράγματα, ενώ σου backlash το έναν το άλλο, να είχαν προβλήματα, ξέρω εγώ. Που την άλλη, οι άλλες χώρες ήταν να γίνουν όμως πιο έτσι ανταγωνιστικές. Μπορεί ας πούμε τώρα όπως η Ρωσία, η Κίνα και ποιες άλλες ήταν που έκαναν ήταν να πω Brexit. Ναι, εκείνον ήταν να πω Brexit. Τελειά άσχετο. Τον BRICS, ναι, που έκαναν ας πούμε τούτον επειδή η Αμερική απλά κάνει ό,τι θέλει με το... Να έχει έναν καινούργιο ψυχρό πόλεμο. Ναι, δηλαδή ο ψυχρός πόλεμος ήταν να προχωρήσει πολλά παραπάνω. Ήταν να κάνουν άλλες συμμαχίες επειδή απλά η Αμερική πάει στο φεγγάρι και κάνει ό,τι θέλει, ας πούμε. Να έχεις... Δηλαδή άλλες χώρες που ας πούμε αρφούθηκια της Αμερικής, ξέρω εγώ, Ισραήλ, μπορεί να θέλουν πολλές χάρες, μπορεί να ήταν έξτρα κόστος για την Αμερική τώρα, ας πούμε, να φέρνουν πράγματα για μένα να κάνουν βάσεις και ξέρω εγώ. Ήταν να έχουν σίγουρα backlash, ενώ σου Area 51 κοίτα, ας πούμε, δηλαδή εκείνον μπορεί να σπάει site, αλλά μόλις μπορεί να μαθευτεί ότι κάτι εξωγείται έναν το άλλο, boom. Απλά όλοι μάχονται να μπούσουν πριν πόσο χρόνια έχουν που η μισή μου... Το έκαναν το Facebook event. Ναι, ούλον το Reddit και μπιτσί στο Facebook ήταν που ήθελαν να πάσουν να βορήσουν όλοι στο Area 51 και τα θα σπέξει κανένας. Νομίζω πριν 3 χρόνια. Σκέφτεται όλοι. Anyway, so σκέφτομαι μια έτσι μητσά μαλακή, ας πούμε, είναι έτσι ότι είναι να δούμε φεγγάρι. Ειδικά από χώρες, ας πούμε, σκέφτομαι Πούτιν και του Xiaoping, να στο λάδι τον πελό. Ναι, το αντών της Κίνας, δηλαδή να είχα θέμα, ας πούμε. So, κρατήσαν το under-ups, ας πούμε, και έκαναν mind τα real μήνας που θέλασαι. Και απλά, εντάξει, είχαν όπως το πετρέλαιο, δηλαδή, η Αμερική βγάλει πετρέλαιο, αλλά όταν ελέγχεις όποια χώρα βγάλει πετρέλαιο ή, ας πούμε, απλά κάνεις την πόμα, ας πούμε, μην ισχύει λιράζω ψηλά. Αλλά τώρα, ας πούμε, που φτάσεις στο σημείο που ως και η Ινδία στέλνει, ας πούμε, στο διάστημα, ναι, ξέρω εγώ, μπορεί να θέλασαι αργά να το φανερώσουν, αλλά χωρίς να γίνει θέμα. So, τώρα, ας πούμε, υποτίθεται κάνουν τα space missions η Κίνα το 2020, ας πούμε, τώρα θυμηθήκε. Τώρα θυμηθήκε να πιάει samples, ας πούμε, ξέρω εγώ, και ξαφνικά έβρουν το helium, so να κάνουν συμβάσεις που θεωρητικά υπάρχουν ήδη, ας πούμε, καταλάβεις τι εννοώ. Και μετά, έτσι πάει, ας πούμε, τη θεωρία, αλλά μετά έχεις το παρασχεσμένο, παρατραβηγμένο, ας πούμε, ότι εξωγήινη. Πάει για μένα, ας πούμε, ξέρω, δηλαδή, που το Dark Side of the Moon είναι μόνο, ας πούμε, που το Rare Earth Minerals που κάνουν mine, αλλά έχεις και το ότι υπάρχει βάσεις των εξωγήνων. Ναι, βάσεις εξωγήνων. Υπάρχουν ήδη εξωγήνοι που τα χάιδεν τους ο Buzz Aldrin. Ναι, έχω για τούτον. Αυτές να σου πω, έχω για τούτον. Σειρά έτσι ένα γλύωρο, ναι. Βασικά οι θεωρίες πας τούτο το πιο σοβαρό incident που έγινε είναι με τον Buzz Aldrin. Που ήταν μόνος του όταν οι άλλοι πιο... Ναι, το ότι είδαν UFO όπως επιένασαν, τα είχα πει επιέναμε στο φεγγάρι, αλλά μετά σε άλλη συνέντευξη πιο μεταγενέστερη είπαν ότι μάλλον ήταν κομμάτι του πυράβλου. Πιάνε τον τηλέφωνο κάποιος, ας πούμε, και είπαν του ήταν πυράβλος. Εντάξει. Έχει και έναν άλλο incident που ακούσα κάποιο μήνυμα μουσική. Ήταν το Apollo 10 όταν πιένασαι στο Far Side of the Moon. Απλά περνούσα συμπούζαμε και κόφκεται η επικοινωνία με τη γη. Επειδή δεν έχει επαφή τα ραδιοκύματα, δεν επικοινωνούν με το shuttle της NASA και κάποιοι που μες στο κρού του Apollo 10 ακούσαν κάποια μουσική και σχολιάζαν το και το 2008 έγιναν declassified τα έγγραφα, τα transcripts της συνομιλίας που είχαν και σε κάποια φάση ο Eugene Cernan σχολιάζει τάχα και λέει ότι τούτη μουσική, τούτος ο ήχος που ακούμε ακούγεται outer space, doesn't it? Και τάχα σχολιάζουν τον ήχο που ακούγεται σε εκείνη την πλευρά που δεν μπορούσε να έχει επικοινωνία από τη γη. Δεν μπορεί να περάσει. Ναι, και η θεωρία συνωμοσίας είναι ότι τούτα τα ραδιοκύματα έρχονταν από τη dark side, από σκοτεινή πλευρά του φεγγαριού, που κάποια βάση εξωγήινων και πιάνναν το τούτη ως μουσική.
κάποια άλλα, έχει κάποιες φωτογραφίες που φαίνεται ότι έχει κάποια objects ή... Ναι, Εντάξει, εντάξει. είναι λίγο σασμένες φωτογραφίες, έτσι πράγματα. Ναι, αλλά τι είναι αλήθεια. Ωραία, εντάξει, no chance. Όχι, επειδή έχει μια φάτσα, τι σημαίνει τώρα, φαίνεται σαν φάτσα που έχει και τους creators, δεν σημαίνει κάτι. Ο ανθρωπίνος οργανισμός είναι πολλά καλά φτιαγμένος στο να βρίσκει φάτσες που πρέπει, επειδή είναι που ένστιχτο. Εντάξει, τότε θεωρείς ότι υπάρχουν βάσεις στο φεγγάρι εξωγήινων, ευκαινούν και κάποιοι του στρατού της Αμερικής και βοηθούν την κατάσταση. Ναι, ας πούμε, είχε έναν του US Navy Intelligence, ο William Cooper, που ευκαινούν και λαλούσαν ότι το Apollo 11 ήβρε alien spacecraft στο φεγγάρι. Και αν πιστεύει, αν έρχεται ένας top branch... Ναι, αν έρχεται κάποιες κυβέρνησης και λέει έτσι πράγματα, βοηθάει την κατάσταση. Απλά έχεις, ας πούμε, ή να κάνουν communicate, ή βράσιν τεχνολογία και κάνουν reverse engineering, ή βράσιν εξωγήνων και ξέρω. Μπορεί να βγει ένας και να πει κάτι και ξέρω, αλλά η απορία είναι τούτη. Τόσα εκατομμύρια πληθυσμός, έχεις και άλλες χώρες που πάνε από εκεί ποδά, ενώ σου πάνε Ρωσία, Κίνα, το έναν το άλλο, και δεν εμφανίστηκε ένας τουλάχιστον με φωτογραφία. Ενώ σου κάποια απόδειξη ενός. Τώρα εντάξει, του λέει έχουμε τα AI. Πάντα και είναι οι φωτογραφίες που είναι 10 pixels. Ναι, που ο άλλος πήρε αντί να πιάει κάμερα, πιάει το λάπτοπ του, με ευτύσεν πας στη κάμερα να με φαίνεται τίποτα. Ευκάλε την με απόθηκια του, σου zei το λάπτοπ, δεν καταλάβεις ας πούμε να μου γίνεται. Ή πιάει το Nokia το κινητό ας πούμε, όπως ήταν να λείψει μπαταρία. Και δεν φαινόταν τίποτα. Ενώ σου εμπολάστηκε πάντα, είναι έτσι το quality, έτσι, δεν μπορεί να συμπιστευτείς. Ενώ σου ένας βρέθηκε με iPhone, ενώ σου αυκάλει κάτι. Εντάξει, στο φεγγάρι, obviously, αλλά εντάξει κάπου κάποια απόδειξη να υπάρχει. Λάζεις για τα UFOs εσύ. Εγώ λαλώ για γενικά. Για εξωγήινους και έτσι. Ναι, ενώ σου, άμα ήσουν άνθρωπος, πες και δούλευκες στο Area 51 ή στο Lunar, ας πούμε, whatever, σε ένα Lunar Base. Ένας άνθρωπος θα εμφανιζόταν να πει, ρε γάμο το πρέπει να μάθει ανθρωποίδα, ας πούμε, έτσι. Να πιάνει μια απόδειξη, κατάλαβες. Δηλαδή, φτιάχνουν κάθε λίγο κάποια άτομα, αλλά τα πράγματα που λαλούν είναι questionable, λαλούν κάποια ακραία πράγματα, αλλά ίσως και τα είχα να θέλω να σε πιστέψω ορισμένα πράγματα. Ενώ σου, πώς γίνεται, ας πούμε, για παράδειγμα, η Αμερική, τα top, ας πούμε, αεροπλάνα που έφτιαξαν τα πιο γλύωρα, τα καλύτερα που τον τότε καιρό, ας πούμε, το Cold War era, τίποτα δεν τα έφτανε. Δηλαδή, ακόμα να κάνουν αεροπλάνα που είναι καλύτερα. Δηλαδή, τίποτα δεν νίκησε να σπέντω τώρα τον Blackbird, ξέρω εγώ. Και ένα αεροπλάνα από το 1970 με 80, ξέρω εγώ, 90. Και ακόμα δεν έφτιαξαν τίποτα. Δηλαδή, ακούεται στη βάση ότι ναι, μπορεί να κάνουν reverse engineering, κάποια alien technology, και ότι ξέρεις, δηλαδή, αλλά δεν ήρθε μια απόδειξη. Ναι, όλοι απλά λαλούν το, φτιάχνει κάποιος και λαλεί χωρίς να έχει αποδείξεις. Ναι. Και παραπάνω κάνουν το για το cloud, κάνουν το για τη σημασία ή... εντάξει, μπορεί να το πιστεύω λόγω άλλων προβλημάτων που έχουν. Φυσικά εντάξει, δεν ξέρω ότι είναι plausible, ενώ είναι όλα plausible, δηλαδή μπορεί να γίνεται και μετά η Αμερική μπορεί να τα κάνει cover-up και βγάλει τον άλλο ότι έχει ψυχολογικά και πιάνει το διπλό του και τάραρα. Αλλά γιατί όλα συμβαίνουν στην Αμερική. Γιατί όλα συμβαίνουν σε έναν τόπο που μέσα στο νερό τους έχει φθόριο. Είναι λίγο questionable. By the way, τώρα νομίζω έχει μια πολιτεία που να έρχεται να περάσει, όχι πέρασε να σταματήσει να έχει φθόριο τώρα στο νερό τους. Άρα μπορεί να ρωτήσεις για πρώτη φορά τους πρώτους έξυπνους Αμερικάνους. Αλλά anyway, so, εντάξει, έβελε far-fetched, θεωρίες, συνωμοσίες, θεωρίες της πλάκας, διάφορα αστεία. Αλλά ναι. Νομίζω για φεγγάρι έτσι για πρώτη φάση είναι τούτα. Για πρώτη φάση, μετά πάμε στις πιο ακραίες ηλίθιες. Εντάξει, η προσελήνωση νομίζω είναι καλό θέμα. Προσελήνωση, ποιο θέμα είναι? Τα έχω ότι είναι πια ποτέ. Τσίνο θέλει επεισόδια για το. Έτσι νομίζω είναι καλό, τσίνο είναι να έχει... Εντάξει, να έχει Πολ να δούμε. Anyway, λοιπόν, παιδιά, εμείς αποχαιρετούμε. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Δεν πρέπει να μας ευχαριστείτε εμάς, αλλά τέλος πάντων. Ένα ευχαριστώ στο Kevin MacLeod για τη μουσική και αποχαιρετούμε. Θα τα πούμε στο επόμενο.